Καλημέρα. Βρισκόμαστε στο Βλοχό Καρδίτσας. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Ολοκληρωτική καταστροφή. Ολοκληρωτική καταστροφή. Παναγίτσα μου. Είναι πολύ χαμηλά το χωριό μας εδώ. Αυτό το χωριό το πολύπαθο, το καημένο, που ανήκει στο Δήμο Παλαμά. Είναι πολύ χαμηλά λοιπόν και έχει γίνει τεράστια καταστροφή. Το νερό ξεπερνάει, είχε ξεπεράσει τα 3 μέτρα. Τρομερό το μέγεθος της καταστροφής. Ακόμα υπάρχουν νερά. Και πώς να μην υπάρχουν. Και πώς να μην υπάρχουν. Καταστραφήκαν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι έχουν καταστραφεί. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Δεν έχει μείνει τίποτα απολύτως όρθιο. Τίποτα. Είναι ένα χωριό φάντασμα. Είναι ένα χωριό φάντασμα. Βράχει πάνω μου σωρό, μα εγώ θα αναστηθώ. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Πείτε μου τώρα αυτοί οι άνθρωποι που θα πάνε. Πού θα πάνε. Καταστραφήκαν οι περιουσίες τους όλες, το βιός τους. Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι τώρα. Πού θα πάνε. Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι τώρα. Μεγαλοδύναμε Θεέ μου, τι να κάνεις και εσύ, τι να πρωτοκάνεις. Η καλή του στέγη αν θεωρείται καλή αυτή η τύχη. Υπάρχει το βουνό πιο πάνω. Και πήγαν εκεί οι άνθρωποι και σωθήκαν. Ευτυχώς για καλή τους τύχη. Τι να πει κανείς. Αυτά είναι τα κατορθώματα από τις λαμογές που έχουν κάνει ο Περιφερειάρχης μαζί με τους αντιπεριφερειάρχες που ροκανίσανε εκατομμύρια επιχορηγήσεων χωρίς να κάνουν αυτά που ακριβώς έπρεπε να κάνουν
για τα αντιπλημμυρικά έργα. Τίποτα, κρανίου τόπος. Κρανίου τόπος. Άντε αυτοί οι άνθρωποι τώρα να ξαναβρούνε τη δύναμή τους. Τι να πω. Καλό κουράγιο σε όλους και το κράτος να μεριμνήσει να βοηθήσει τους πληγέντες μας εδώ πέρα που για δεύτερη φορά στο νομό μας έχουμε πληγεί. Την καλημέρα μου σε όλους και καλή δύναμη στους συμπατριώτες μας.